Περιμένουμε. Τι κάνεις? Τι είναι? Τι ωραία. Κάνε μάτι μαμά σου. Κάνε μάτι μαμά. Κάνε τη μάμα τη μάμα. Κάνε μάτι μαμά. Κοκό. Γιο. Καλά ρε το κοκό, κοιτάζει τη μάμα. Κίτσα μου, κοίτα μου. Κάτι να μά, κάτι να μά. Δώσε φυλάκι. Κοίτα το νινί. Κοίτα το νινί του Στέλιου. Καλό, καλό. Δικό σου είναι. Δικό σου είναι. Κάτω κάνω το κερί. Κάνε ναι. Κοίτα το νινί του. Κοίτα το νινί. Δικό σου νινί. Πάω να φέρω μπαμπά στα παιχνίδια. Σου φέρω το νινί παιχνίδια. Πάμε να πάρω Φέρω το νινί. Κάτσε να πάω να φέρω μπαμπά. Γελάει. Στέλιο. Όλε. Κάνε και εσύ. Κάνε όλε. Κάνε όλε. Γεια. Πες μάνα. Μάνα. Ντάμ. Ντάμ. Όλε. Κάνε όλε. Όλε. Κάνε έτσι. Κάνε όλε. Κάνε όλε να δεις, κάνε. Όλε. Όλε. Το καλύτερο παιδί του κόσμου να σηκώσει το χεράκι του. Κάνε όλε. Όλε. Μα. Κάνε μάτι μαμά. Μα. Πες μαμά. Μα. Κάνε γεια στη μαμά. Και κοκό πες. Κοκό. Πες νινί μαμά. Ναι, ναι. Φέρε το νινί. Κοκό. Μαμά φέρε το νινί. Κοκό. Κοκό. Στέλιο. Ναι. Στείλε φυλάκι. Μπράβο, Στέλιο. Εδώ και Εγώ. εγώ. Να τη σου φέρα. Παρέα να
σου κάνει. Είναι αγαπημένο. Μπορεί με την ανάσα του. Μπορεί με την ανάσα του. Λίγο. Λίγο να σε ζεστάνει. Είναι τα αγαπημένα. Είναι το αγαπημένο. Στο δίνω χάρισμα σου. Ξέρω Ξέρεις εσύ θα τα αγαπάς και θα το θες κοντά σου. Μπράβο. Θέλω Τι δώρο? το νησί του Πίτερ Παν και ο άντελος στο καράβι του Πίτερ Παν. Ναι, αυτά θα σας φέρει ο Άγιος Βασίλης. Ναι και παρά, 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 ναι. Μαμά θα ρωτήσω να πω το ίδιο. Μαμά μου βγάζει εμένα. Ναι, αγόρι μου. Εμένα! Για δώσε ένα φιλί, Στέλιο, στον Άγγελο. Μπράβο. Άγγελε, δώσε και εσύ ένα φιλί στο Στέλιο. Μιχάλη! Αδελφός σου! Καθίστε δίπλα! Εσύ, έλα παρέμβα. Για να χειροκροτήσεις, το κάτσε κάτω ρε. Πώς έτρεπε. Θες να κάνουμε μαγικά. Ναι! Ωραία. Ευχαριστώ μου την φοβερή μου σακούλα. Και εσύ. Ωραία. Εδώ καθίσεις. Κάτω εμφανίσω ζώα. Δείξε όπως να εμφανίσω. Λαγουδάκι. Εσύ. Κουνελάκια. Α, διαφορετικά. Λαγουδάκια, κουνελάκια. Και όλοι να λένε, να λένε.
Μπει. Βαθύ κάθισμα χτύπημα στο θώρακα. Σιζάκι. Μόνο, δύο φορές. Σιζάκι. Σαδάκης τέλειωσε. Σαδάκης Πελοπίδας Άγγελος. Αυτό είναι το γραφείο μου. Είναι το γραφείο του Στέλλαρα. Πάμε πιο κοντά να το δούμε. Πάμε πιο κοντά να το δούμε. Ας δούμε και μέσα το σερταράκι. Το βλέπουμε, είναι φοβερό. Κλείνει το σερταράκι του Στέλλαρα. Και τώρα κλείνει και το φωτάκι. Πάμε στο άλλο και εκεί. Πάμε αλλού, βλέπουμε το φίβο. Το φίβο, το φίλο μου, τον τρομερό. Βλέπουμε τις κουρτίνες του κρεβάτιου. Το κρεβάτι, τη κρεβάτια και μια πιλάτα. Πώς τη λένε, δεν θυμάμαι πώς τη λένε. Η Αθήνα στον κολό της και χορεύει με το φίβο και τρελαίνει. Όλα τα παιδιά, εμείς και εμείς, όλα τα παιδιά εμείς μαζί. Πάμε εμείς και εσείς και όλοι μαζί. Πάμε εμείς τα παπούτσια της μαμάς. Είναι εδώ τα πουκαμισά. Κουμπαράδες οι τρεις μας, καρτές του Στελλάρα. Πάμε όλοι μαζί. Πάμε μαζί στα ρούχα του μπαμπά. Όλοι μαζί ρούχου του μπαμπά. Κάτσε παιδιά, τα κουτιά των παπουτσιών παιδιά. Πάμε όλοι μαζί, κρέμαστα με τα καπέλα. Πάμε όλοι μαζί, κλείνουμε το φως και εμείς. Κλείνει το φως, κλείνει εκεί και εμείς εδώ. Εκεί και εμείς, εκεί και εμείς. Θα λέω το τραγούδι όλοι μαζί. Νίκο, Στέλιο! Νίκο!
Στέλιο, κάνε μια βουτιά. Περαστικά και σε άσπρο. Κάνε μια βουτιά. Να πάρεις ανάσα, μία. Fingertips, daylight dips. I saw it all in the black field. And splinter cracks, summer tracks, paperbacks. We found them all in the black field. In the shade, whistle blades, singing fades. In the black field. She wants to stay and talk all day. So I remark. Χρήστο, γιος μου είναι, γι' αυτό παίζει τόσο ωραία. Καλά, πλάκα, τους έγραφες κάτω. We had it all in the black field. Skin tracks, face facts, fade to black in the black field.